αριστερά προς τα δεξιά, η αρχική και τελική μορφή που παίρνει ο φελός μας μετά την πατέντα. Γενικότερα, ο Έλληνας αρέσκεται στις πατέντες και συνέχεια και επανειλημμένα πειραματίζεται για να έχει στη σκέψη του το καλύτερο αποτέλεσμα. Ψάχνω πάρα πολύ καιρό στο εμπόριο, στα καταστήματα με ιδιαλείας, ένα φελό stick ο οποίος θα μπορέσει να με βοηθήσει στις βολές μου, αναφέρομαι πάντα σε stick, να με βοηθήσει στις βολές μου, ώστε να έχουν απόσταση από τον τόκο, βράχια, παραλία που θέλω να ψαρέψω. Δεν βρίσκω, παρά μόνο στα 8/2. Γνωρίζοντας λοιπόν ότι υπάρχουν οι φελοί γκραλούζο, οι Dartat, οι οποίοι έχουν μεταβλητεί στο πάνω μέρος τους την κεραία, σκέφτηκα και έκανα πράξη το παρακάτω. Αφαίρεσα την κεραία, αφαίρεσα και το λαστιχάκι, το οποίο μου είναι απαραίτητο για να μην παίρνει ο φελός μου νερά. Πήρα το λαστιχάκι. Αυτό δεν μου χρησιμεύει σε τίποτα, οπότε το αφήνω στην άκρη, γενικότερα στην άκρη. Έχοντας μια καλή φαλτσέτα, μπαίνω στη διαδικασία να αφαιρέσω, αφού προσθέσω τα γυαλιά, να αφαιρέσω το πάνω μέρος, εκεί που μπαίνει το σιαλού. Ωραία. Μένει αυτό ως αποτέλεσμα και έχοντας μια πολύ μικρή ποσότητα, ίσα ίσα το κεφαλάκι της καρφίτσας σε λόγκο, βάζω περιμετρικά, προσθέτω το λαστιχάκι που αφαίρεσα από το γκραλούζο και περνάω την κεραία. Για δες το αποτέλεσμα. Η συγκεκριμένη πατεντούλα λοιπόν θα μπορούσε να σε βοηθήσει ως προς τις καλύτερες και μακρινότερες βολές σου. Ο φελός από 8 φτάνει τα 10 έως 11/2, προσθέτοντας εσωτερικά του φελού ένα μολυβάκι. Δεν γίνεται υπερζύγηση, αφού ακόμη και έτσι να συμβεί, δηλαδή να φτάσει στο 11/3 από λανθασμένη πρόσθεση των μολυβιών, έχεις το πλεονέκτημα που μεταβάλλεται η κεραία. Οπότε και οπτικά έχεις αντίληψη και μπορείς να δεις και στις μακρινές σου ακόμα βολές τις τσιμπιές των ψαριών. Δοκίμασέ το. Είναι πάρα πολύ καλός πατέντα, τουλάχιστον για τα ψαρέματα που εγώ κάνω, και το μοιράζομαι μαζί σου.